καινούργια webcam που έχουμε λοιπόν στο σιδηρόκαστρο των Σερών. Είναι ο τελευταίος μας δήμος πριν από την έξοδο της χώρας για Βουλγαρία, πριν τα σύνορά μας. Τελευταίο σημείο βέβαια, προμαχών. Λοιπόν, κίνηση έχει λαϊκή αγορά σήμερα. Έχει λαϊκή, είναι υπέροχο, είναι θαυμάσιο. Είναι 25 χιλιόμετρα βόρειο-δυτικά των Σερών το σιδηρόκαστρο. Ένα μέρος που έχει συγκεντρώσει πάρα πολλούς πρόσφυγες. Έτσι, από πολλές πλευρές. Και πόντιους και θρακιώτες ακριβώς. Είναι ζωντανή πόλη. Αμετέ ασχολούνται κυρίως στα κτηνοτροφική περιοχή. Γεωργικές κτηνοτροφικές ασχολίες, ναι. Και είναι και κοντά στο αγαπημένο μας χωριό, το Καμαρωτό Σερών, που μας στέλνει ο αγαπημένος φίλος Δημήτρης καθημερινά τις προτάσεις του. Οπότε ευκαιρία είναι ο Δημήτρης ή να εμφανιστεί μέσω webcam κάποια μέρα στην εκπομπή και να τον δούμε, ή τέλος πάντων να βλέπει και τον τόπο του να θεωρεί ότι είναι στην ομάδα μας και με έναν άλλο ακόμα τρόπο. Γιατί οι πληροφορίες που στέλνουν καθημερινά είναι εκπληκτικές. Αυτό είναι γεγονός. Και όπως βλέπετε η πόλη απλώνεται στους πρόποδες του Ίσαρη. Αυτός εδώ είναι ένας γρανιτένιος πανύψηλος βράχος. Και βεβαίως γύρω-γύρω έχει επίσης βουνά, έχει φυσικό ανάγλυφο θαυμάσιο. Καλώς ήρθες λοιπόν Σιδηρόκαστρο στην παρέα μας. Καλώς όρισες στην παρέα μας. Λοιπόν, να το Σιδηρόκαστρο είπαμε, είναι η νέα webcam στη συντροφιά μας, πάνω στις Σέρρες. Πλατεία Ελευθερίας με τον Ίσαρη πίσω το βράχο. Έτσι. Έχει λαϊκή σήμερα. Να το τσεκάραμε λοιπόν. Σήμερα τι μέρα είναι? Πέμπτη έχει λαϊκή στο Σιδηρόκαστρο. Όσοι πιστοί προσέλθετε να αγοράσετε ντόπια προϊόντα. Σιδηρόκαστρο.com είναι η διαδικτυακή πύλη που έχουν οι κάτοικοι του Σιδηρόκαστρο για να προβάλλουν την πόλη τους. Και πολύ χαιρόμαστε που κάτοικοι σε πολλές πόλεις παίρνουν την πρωτοβουλία και κάνουν μόνοι τους την κίνηση και αναδεικνύουν με τον δικό τους τρόπο τις ομορφιές και τα τουριστικά αξιοθέατα και τις προτάσεις και τα περιηγητικά και τα μικρούλια τα μυστικά